Μάθημα 1. Μείνετε οργανωμένοι. Βοηθά πραγματικά να παραμείνουμε οργανωμένοι και να μην ξεχνάμε τίποτα κατά τη διάρκεια των πολυάσχολων ημερών μας. Συμφωνώ απόλυτα. Η ύπαρξη ενός συστήματος μπορεί να κάνει μια μεγάλη διαφορά στην παραγωγικότητά μας. Ναι, διαπιστώνω ότι η διατήρηση ληστών και η χρήση υπενθυμίσεων στο τηλέφωνο μου με βοηθά πολύ. Αυτό είναι έξυπνο. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ έναν προγραμματιστή για να σημειώσω σημαντικές εργασίες και ραντεβού. Ακριβώς. Μου επιτρέπει να απεικονίσω το πρόγραμμά μου και να δώσω προτεραιότητα αποτελεσματικά. Επιπλέον, μειώνει το άγχος γιατί ξέρω ότι δεν θα παραβλέψω τίποτα σημαντικό. Απολύτως. Ας μοιραστούμε συμβουλές για το πώς μπορούμε και οι δύο να βελτιώσουμε τις στρατηγικές του οργανισμού μας. Θα το λάτρευα αυτό. Μαζί, μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε στην κορυφή των ευθυνών μας. Εδώ είναι ένας πιο οργανωμένος και παραγωγικός τρόπος ζωής και για τους δύο. Μάθημα 2. Συνεχής βελτίωση. Η συνεχής βελτίωση της διδασκαλίας είναι απαραίτητη για τη δημιουργία ενός καλύτερου μαθησιακού περιβάλλοντος. Συμφωνώ απόλυτα. Για τους λόγους αυτούς, η διδασκαλία και η μάθηση πρέπει να αλληλοσυμπληρώνονται αποτελεσματικά. Ναι, όταν οι εκπαιδευτικοί εξελίσσουν τις μεθόδους τους, ωφελεί άμεσα τις εμπειρίες των μαθητών. Απολύτως. Οι καινοτόμες προσεγγίσεις μπορούν να προσελκύσουν τους μαθητές και να ενισχύσουν την κατανόησή τους. Πιστεύω ότι τα σχόλια από τους μαθητές είναι επίσης ζωτικής σημασίας για την ανάπτυξη των εκπαιδευτικών. Ναι, τα επικοδομητικά σχόλια βοηθούν τους εκπαιδευτικούς να εντοπίσουν τομείς βελτίωσης. Ας συζητήσουμε στρατηγικές που μπορούμε να εφαρμόσουμε για να προωθήσουμε αυτόν τον κύκλο βελτίωσης. Θα το ήθελα πολύ. Η συνεργασία σε νέες ιδέες μπορεί να οδηγήσει σε απίστευτες αλλαγές στις πρακτικές διδασκαλίας μας. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε θετικό αντίκτυπο στη μαθησιακή μας κοινότητα. Μάθημα 3. Δημιουργία έργων. Αυτό είναι πραγματικά δημιουργικό. Τι κάνετε με τις χειροτεχνίες που κάνετε? Συνήθως τα δίνω σε φίλους και συγγενείς ή διακοσμώ το σπίτι μου μαζί τους. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα προσωπικά χειροποίητα δώρα φέρουν πάντα μια ιδιαίτερη πινελιά. Απολύτως. Είναι ικανοποιητικό να βλέπω άλλους να εκτιμούν το χρόνο και την προσπάθεια που έβαλα στις δημιουργίες μου. Μπορώ να φανταστώ. Η χειροτεχνία μπορεί επίσης να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εκφράσετε την προσωπικότητα και το στυλ σας. Ναι, μου επιτρέπει να επιδείξω τη δημιουργικότητά μου με απτό τρόπο. Ας σχεδιάσουμε μαζί μια μέρα χειροτεχνίας. Θα ήταν διασκεδαστικό να μοιραστούμε ιδέες και τεχνικές. Θα το λάτρευα αυτό. Η συνεργασία σε έργα μπορεί να μας εμπνεύσει να δοκιμάσουμε νέα πράγματα. Ας κάνουμε όμορφα πράγματα μαζί και να μοιραστούμε τη δημιουργικότητά μας. Μάθημα 4. Ιστορικές σκέψεις. Έγινε πιο αποσυρμένος και έπαιζε λιγότερο συχνά μέχρι το έτος 1817. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Σας κάνει να αναρωτιέστε ποιοι παράγοντες συνέβαλαν στην αλλαγή συμπεριφοράς του. Απολύτως. Μερικές φορές, οι προσωπικές προκλήσεις μπορούν να επηρεάσουν ακόμη και τα πιο ταλαντούχα άτομα. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε το πλαίσιο της ζωής τους κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Ναι. Η εξερεύνηση των αγώνων τους μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες για την κληρονομιά τους. Ας εμβαθύνουμε στην ιστορία του και να δούμε πως αυτές οι εμπειρίες διαμόρφωσαν τις συνεισφορές του. Υπέροχη ιδέα. Η κατανόηση των δυσκολιών που αντιμετώπισε μπορεί να εμβαθύνει την εκτίμησή μας για το έργο του. Ναι, και μας υπενθυμίζει ότι ο καθένας έχει τις δικές του μάχες για να πολεμήσει. Ας τιμήσουμε το ταξίδι του μαθαίνοντας περισσότερα για τη ζωή και τα επιτεύγματά του. Μάθημα 5. Ανθρωπιστικές προσπάθειες. Και οι ανιδιοτελείς άνθρωποι των οποίων οι προσπάθειες έχουν ανακουφίσει τα δεινά εκατομμυρίων ανθρώπων μας εμπνέουν πραγματικά. Απολύτως.
Η αφοσίωσή τους να βοηθούν τους άλλους είναι μια απόδειξη της δύναμης της συμπόνιας. Ναι, είναι απίστευτο πως οι ενέργειες ενός ατόμου μπορούν να δημιουργήσουν ένα κυματιστικό αποτέλεσμα θετικής αλλαγής. Συμφωνώ απόλυτα. Πρέπει να γιορτάζουμε και να υποστηρίζουμε εκείνους που αφιερώνουν τη ζωή τους στην υπηρεσία. Ας συζητήσουμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να συμβάλλουμε στις ανθρωπιστικές προσπάθειες στη δική μας κοινότητα. Ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Ακόμη και οι μικρές ενέργειες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ναι, μαζί μπορούμε να εμπνεύσουμε άλλους να συμμετάσχουν μαζί μας για να κάνουμε θετικό αντίκτυπο. Ανυπομονώ να διερευνήσω ευκαιρίες για να βοηθήσω όσους έχουν ανάγκη. Εδώ είναι να κάνουμε τη διαφορά και να υποστηρίξουμε τα ανιδιοτελή άτομα ανάμεσά μας. Μάθημα 6. Μαγειρική εξερεύνηση. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω αυτή τη συνταγή σάλτσα ζυμαρικών. Ακούγεται καταπληκτικό. Ναι, νομίζω ότι θα είναι ένα υπέροχο μείγμα γεύσεων που μπορούμε να απολαύσουμε μαζί. Μπορώ ήδη να φανταστώ το πλούσιο άρωμα που γεμίζει την κουζίνα καθώς μαγειρεύει. Απολύτως. Το μαγείρεμα μαζί θα το κάνει ακόμα πιο ευχάριστο και αξέχαστο. Νομίζω ότι πρέπει να μαζέψουμε όλα τα υλικά και να περάσουμε μια διασκεδαστική μέρα μαγειρικής. Υπέροχη ιδέα. Είναι πάντα ωραίο να μοιράζεστε την εμπειρία και να δημιουργείτε κάτι νόστιμο. Ναι, και ο πειραματισμός με νέες συνταγές μπορεί να οδηγήσει σε εκπληκτικές ανακαλύψεις. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως καταλήγει αυτό. Το μαγείρεμα είναι μια τόσο δημιουργική διέξοδος. Εδώ είναι μια γαστρονομική περιπέτεια γεμάτη γέλιο και υπέροχο φαγητό. Μάθημα 7. Σχεδιασμός ταξιδιού. Νομίζω ότι πρέπει να προγραμματίσουμε το ταξίδι μας. Θα έλεγα ότι μια εβδομάδα θα πρέπει να είναι αρκετή για να εξερευνήσουμε όλα όσα Αυτό θέλουμε να δούμε. ακούγεται τέλειο. Μια εβδομάδα μας δίνει αρκετό χρόνο για να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε τα αξιοθέατα χωρίς να αισθανόμαστε βιασμένοι. Ακριβώς, μπορούμε να επισκεφτούμε τα κύρια αξιοθέατα και να έχουμε ακόμα χρόνο για μερικές αυθόρμητες περιπέτειες στην πορεία. Ναι, και μια εβδομάδα μας επιτρέπει να βυθιστούμε πραγματικά στον τοπικό πολιτισμό. Συμφωνώ. Ας κάνουμε μια λίστα με όλα τα μέρη που θέλουμε να επισκεφτούμε και τις δραστηριότητες που θέλουμε να κάνουμε. Υπέροχη ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να δώσουμε προτεραιότητα και να διασφαλίσουμε ότι αξιοποιούμε στο έπακρο το χρόνο μας. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινώ τον προγραμματισμό. Η εξερεύνηση νέων τόπων μαζί θα είναι μια τέτοια χαρά. Οπωσδήποτε. Ας κάνουμε αξέχαστες αναμνήσεις από την επερχόμενη περιπέτειά μας. Ναι, ας κάνουμε αυτό το ταξίδι ένα για τα βιβλία. Μάθημα 8. Αλληλεία και κοινότητα. Βασίζοντας σε μεγάλο βαθμό στην αλληλεία για το φαγητό τους, το οποίο διαμόρφωσε τον τρόπο ζωής τους με τόσο αξιοσημείωτο τρόπο. Ναι, ζούσαν σε οικισμένα χωριά και έγιναν ειδικοί στο ξυλόγλυπτο από τα γύρω δέντρα. Είναι συναρπαστικό το πως οι δεξιότητές τους στην αλληλεία και την ξυλουργική τους βοήθησαν να ευδοκιμήσουν. Απολύτως. Αυτές οι δεξιότητες τους επέτρεψαν να δημιουργήσουν βιώσιμες κοινότητες που άνθησαν με την πάροδο του χρόνου. Μου αρέσει το πώς χρησιμοποίησαν τους πόρους γύρω τους για να ικανοποιήσουν τις ανάγκες τους. Ακριβώς. Η σύνδεσή τους με τη φύση ήταν απαραίτητη τόσο για την επιβίωσή τους όσο και για την πολιτιστική τους ταυτότητα. Ας μάθουμε περισσότερα για το πώς αυτές οι πρακτικές έχουν επηρεάσει τον σύγχρονο τρόπο ζωής. Θα το ήθελα πολύ. Η κατανόηση της ιστορίας τους μπορεί να προσφέρει πολύτιμα μαθήματα για εμάς σήμερα. Ναι, είναι σημαντικό να εκτιμήσουμε τις παραδόσεις που έχουν διαμορφώσει τον κόσμο μας. Μάθημα 9. Τέλεια καταλύματα. Κι εγώ, ας σιγουρευτούμε ότι θα βρούμε το ιδανικό μέρος για να μείνετε για το ταξίδι μας. Απολύτως. Ένα άνετο κατάλυμα μπορεί πραγματικά να βελτιώσει ολόκληρη την εμπειρία.
Ναι, θα προτιμούσα κάπου με καλές κριτικές και εύκολη πρόσβαση σε τοπικά αξιοθέατα. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Επιπλέον, είναι απαραίτητο να έχετε ένα άνετο δωμάτιο για να χαλαρώσετε μετά από μια μέρα εξερεύνησης. Ακριβώς. Νομίζω ότι πρέπει να αρχίσουμε να εξετάζουμε σύντομα επιλογές για να εξασφαλίσουμε τις καλύτερες προσφορές. Συμφωνώ. Είναι πάντα καλή ιδέα να κάνετε κράτηση διαμονής εκ των προτέρων, ειδικά κατά τις περιόδους αιχμής. Ας εξετάσουμε επίσης ανέσεις όπως πρωινό και Wi-Fi για να κάνουμε τη διαμονή μας πιο ευχάριστη. Υπέροχο σημείο. Αυτά τα πρόσθετα μπορούν πραγματικά να προσθέσουν στην άνεση και την ευκολία μας. Είμαι ενθουσιασμένος που βρίσκω το ιδανικό μέρος που ταιριάζει απόλυτα στις ανάγκες μας. Μάθημα 10. Συντήρηση αεροπορίας. Οι επισκευές είναι ζωτικής σημασίας για κάθε αεροπορική εταιρεία. Καμία εταιρεία αεροπλάνων δεν θέλει να έχει τα αεροπλάνα της στο υπόστεγο όταν θα μπορούσαν να είναι στον αέρα κερδίζοντας Απολύτως. χρήματα. Η διατήρηση των αεροπλάνων σε λειτουργία είναι απαραίτητη για τη διατήρηση των χρονοδιαγραμμάτων και την ικανοποίηση των πελατών. Ναι, ο χρόνος διακοπής μπορεί να είναι δαπανηρός, τόσο από την άποψη των χρημάτων όσο και της φήμης. Συμφωνώ. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η τακτική συντήρηση και οι γρήγορες επισκευές είναι τόσο σημαντικές. Ακριβώς. Εξασφαλίζει ότι οι πτήσεις είναι ασφαλείς και αξιόπιστες για τους επιβάτες. Ας συζητήσουμε πως οι αεροπορικές εταιρείες μπορούν να βελτιώσουν τις διαδικασίες συντήρησής τους για να ελαχιστοποιήσουν τις καθυστερήσεις. Υπέροχη ιδέα. Οι καινοτομίες στην τεχνολογία θα μπορούσαν να διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο σε αυτόν τον τομέα. Ναι, και η επένδυση σε εξειδικευμένους τεχνικούς είναι εξίσου σημαντική για ποιοτικές επισκευές. Μαζί, μπορούμε να διερευνήσουμε λύσεις που ενισχύουν την αποδοτικότητα στην αεροπορική βιομηχανία. Μάθημα 11. Ρύθμιση σχεδίων. Θα πάω για κάθε περίπτωση, αλλά νομίζω ότι είναι καλύτερα να προετοιμαστείς. Συμφωνώ. Ας ορίσουμε μια ημερομηνία και να κάνουμε τις απαραίτητες ρυθμίσεις εκ των προτέρων. Ναι, ο προγραμματισμός θα σας βοηθήσει να διασφαλίσετε ότι όλα πάνε ομαλά και δεν χάνουμε τίποτα. Ακριβώς. Το να έχετε ένα σαφές σχέδιο διευκολύνει την απόλαυση της εμπειρίας. Νομίζω ότι πρέπει επίσης να συζητήσουμε τι θέλουμε να επιτύχουμε κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ο καθορισμός στόχων θα μας κρατήσει συγκεντρωμένους και παρακινημένους. Ας γράψουμε τους στόχους μας και τυχόν συγκεκριμένες δραστηριότητες που θέλουμε να συμπεριλάβουμε. Ναι, με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να μετρήσουμε την πρόοδό μας και να γιορτάσουμε τα επιτεύγματά μας. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό. Μια καλά οργανωμένη προσέγγιση θα το κάνει μια αξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 12. Τεχνικές φωτογραφίας. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Επεξεργάζεστε τις φωτογραφίες σας ή τις διατηρείτε φυσικές? Συνήθως τα επεξεργάζομαι λίγο για να βελτιώσω τα χρώματα και το φωτισμό, αλλά προτιμώ μια φυσική εμφάνιση. Καταλαβαίνω απόλυτα. Είναι ωραίο να διατηρείτε την αυθεντικότητα της στιγμής που αποτυπώθηκε. Ακριβώς. Θέλω οι φωτογραφίες μου να αντικατοπτρίζουν την πραγματική ομορφιά αυτού που βίωσα. Η επεξεργασία μπορεί να είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο, αλλά είναι σημαντικό να μην το παρακάνετε. Ναι, η έβρεση αυτής της ισορροπίας είναι ζωτικής σημασίας για να διατηρηθεί η ουσία της αρχικής εικόνας. Νομίζω ότι η προσέγγισή σας κάνει τη φωτογραφία σας να αισθάνεται πιο γνήσια και σχετική. Ευχαριστώ. Μου αρέσει να μοιράζομαι την προοπτική μου μέσα από το φακό μου με φυσικό τρόπο. Ας σχεδιάσουμε σύντομα μια μέρα φωτογραφίας. Θα ήθελα πολύ να μάθω μερικές από τις τεχνικές σας. Μάθημα 13. Έρευνα πτήσης. Κατά την κράτηση μιας πτήσης, αξίζει να ελέγξετε τόσο τον ιστότοπο της αεροπορικής εταιρείας όσο και άλλους συγκεντρωτές. Απολύτως. Η σύγκριση τιμών μπορεί να σας βοηθήσει να βρείτε τις καλύτερες διαθέσιμες προσφορές. Ναι,
Και μερικές φορές οι αεροπορικές εταιρείες προσφέρουν αποκλειστικές εκπτώσεις που δεν θα βρείτε αλλού. Αυτό είναι αλήθεια. Αξίζει να κάνετε λίγη έρευνα πριν λάβετε μια τελική απόφαση. Επιπλέον, η ανάγνωση κριτικών μπορεί να δώσει πληροφορίες για την ποιότητα των υπηρεσιών της αεροπορικής εταιρείας. Οπωσδήποτε. Το να γνωρίζετε τι να περιμένετε μπορεί να βελτιώσει τη συνολική ταξιδιωτική εμπειρία. Έχετε βρει ποτέ πολλά χρησιμοποιώντας έναν αθροιστή? Ναι, κάποτε εξοικονόμησα ένα σημαντικό ποσό σε ένα εισιτήριο μετεπιστροφή συγκρίνοντας επιλογές. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ας το έχουμε κατά νου για τα μελλοντικά μας ταξιδιωτικά σχέδια. Μάθημα 14. Προσδοκίες σταδιοδρομίας. Ένας οδοντίατρος διορθώνει τα δόντια, κάτι που είναι μια τόσο σημαντική δουλειά στην κοινωνία μας. Απολύτως. Η οδοντική υγεία είναι ζωτική σημασίας για τη γενική ευημερία και την εμπιστοσύνη. Εάν είστε καλοί στο να διαφωνείτε, μπορείτε ακόμη και να σκεφτείτε μια καριέρα στη νομική. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Οι δικηγόροι πρέπει να είναι πιστικοί και διατυπωμένοι στα επιχειρήματά τους. Ναι, και παίζουν ζωτικό ρόλο στην υπεράσπιση των δικαιωμάτων των πελατών. Είναι συναρπαστικό το πως διαφορετικές δεξιότητες μπορούν να οδηγήσουν σε διάφορες σταδιοδρομίες. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να διερευνήσουμε τα ενδιαφέροντα και τα δυνατά μας σημεία για να βρούμε τη σωστή εφαρμογή. Συμφωνώ. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε για τους στόχους και τις φιλοδοξίες μας. Είναι εμπνευσμένο. Ναι, η αλληλοϊποστήριξη στα ταξίδια μας είναι αυτό που τα κάνει όλα άξια. Μάθημα 15. Ιρλανδικές ρίζες. Όταν σκέφτομαι την Ιρλανδία, σκέφτομαι από προήλθε η οικογένειά μου πριν από πολλά χρόνια. Αυτή είναι μια τόσο όμορφη σύνδεση που έχεις. Η Ιρλανδία είναι πλούσια σε ιστορία και πολιτισμό. Ναι, οι πρόγονοί μου αντιμετώπισαν πολλές προκλήσεις, αλλά καλλιέργησαν επίσης μια ισχυρή αίσθηση κοινότητας. Είναι εκπληκτικό το πως αυτές οι ρίζες μπορούν να διαμορφώσουν την ταυτότητά μας σήμερα. Απολύτως. Νιώθω μια αίσθηση υπερηφάνειας γνωρίζοντας ότι μέρος της κληρονομιάς μου προέρχεται από ένα τόσο ζωντανό μέρος. Έχετε σκεφτεί ποτέ να επισκεφθείτε την Ιρλανδία για να εξερευνήσετε την ιστορία της οικογένειάς σας? Θα το ήθελα πολύ. Το περπάτημα στους ίδιους δρόμους με τους προγόνους μου θα ήταν μια σημαντική εμπειρία. Ναι, και θα μπορούσατε να μάθετε τόσα πολλά για τις παραδόσεις και τις ιστορίες της οικογένειάς σας. Οπωσδήποτε. Θα ήταν σαν να συνδέουμε το παρελθόν με το παρόν με τόσο βαθύ τρόπο. Μάθημα 16. Έβρεση βασικών στοιχείων. Συγγνώμη, άφησα το δικό μου σπίτι σήμερα, βιαζόμουν πολύ σήμερα το πρωί. Αυτό συμβαίνει σε όλους μας μερικές φορές. Τι θα λέγατε να βρείτε ένα κοντινό κατάστημα για να πάρετε αυτό που χρειάζεστε? Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Είναι πάντα ωραίο να έχετε ένα θετικό Βεβαίως. σχέδιο. Υπάρχει ένα παντοπολείο λίγα τετράγωνα μακριά. Μπορούμε να το ελέγξουμε. Τέλεια. Θα μπορέσω να πάρω μερικά βασικά και να νιώσω πιο προετοιμασμένος για την ημέρα. Επιπλέον, είναι μια καλή δικαιολογία για να τεντώσουμε τα πόδια μας και να απολαύσουμε μια μικρή βόλτα μαζί. Ναι, πάντα απολαμβάνω μια αλλαγή σκηνικού, ειδικά όταν περιλαμβάνει μια μικρή περιπέτεια. Ακριβώς. Και ποιος ξέρει, μπορεί να ανακαλύψουμε κάτι ενδιαφέρον στην πορεία. Ανυπομονώ για αυτό. Ας πάμε έξω να δούμε τι θα βρούμε. Μάθημα 17. Εξωτικά φρούτα. Μερικά φρούτα είναι πιο εξωτικά από άλλα, όπως τα φρούτα του δράκου και τα αστέρια, για να αναφέρουμε μερικά. Απολύτως. Αυτές οι μοναδικές γεύσεις και τα ζωντανά χρώματα μπορούν πραγματικά να δελεάσουν οποιονδήποτε να τα δοκιμάσει. Και κάθε εξωτικό φρούτο έρχεται με το δικό του σύνολο ωφελών για την υγεία, καθιστώντας τα ακόμα πιο ελκυστικά. Ναι,
Μου αρέσει πως μπορούν να προσθέσουν μια διασκεδαστική νότα στις συνηθισμένες φρουτοσαλάτες ή σμούδις μας. Έχετε δοκιμάσει ποτέ ένα λίτσι? Η γλυκιά και λουλουδάτη γεύση του είναι απλά απολαυστική. Έχω. Είναι σαν μια έκρηξη γεύση στο στόμα σας, τόσο αναζωογονητική και διαφορετική. Νομίζω ότι πρέπει να εξερευνήσουμε μια τοπική αγορά για να βρούμε μερικά από αυτά τα εξωτικά φρούτα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα είναι διασκεδαστικό να ανακαλύψετε νέες γεύσεις μαζί. Ας κάνουμε μια μέρα από αυτό και να δούμε τι άλλες εκπλήξεις μπορούμε να βρούμε εκεί. Μάθημα 18. Γενεοδορία ντομάτας. Έχουμε τόσες πολλές ντομάτες από τον κήπο μας που δίνουμε πάντα μερικές στους γειτονές μας. Αυτή είναι μια υπέροχη χειρονομία. Η κοινή χρήση εγχώριων προϊόντων μπορεί πραγματικά να ενισχύσει τους δεσμούς της κοινότητας. Ακριβώς. Είναι ωραίο να διαδίδουμε τη χαρά της κυπουρικής και τους καρπούς της εργασίας μας. Επιπλέον, οι φρέσκες ντομάτες έχουν πολύ καλύτερη γεύση από αυτές που αγοράζονται στο κατάστημα. Είναι ένα πραγματικό δώρο. Συμφωνώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να απολαμβάνετε φαγητό που καλλιεργείτε με προσοχή. Έχετε σκεφτεί ποτέ να ξεκινήσετε ένα μικρό κλαμπ κήπου γειτονιάς? Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα ενθάρρυνε και άλλους να καλλιεργήσουν τα δικά τους λαχανικά. Και θα μπορούσαμε να μοιραστούμε συμβουλές και συνταγές, καθιστώντας το μια διασκεδαστική και εκπαιδευτική εμπειρία. Ναι. Ας μιλήσουμε στους γείτονες μας και να δούμε αν ενδιαφέρονται Μάθημα να έρθουν 19. μαζί μας. Στόχοι φυσικής κατάστασης. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Ακούγεται σαν μια χρήσιμη προσέγγιση για να παραμείνετε σε φόρμα. Τι γίνεται με το βάρος στόχου σας? Έχετε σημειώσει πρόοδο προς αυτήν την κατεύθυνση πρόσφατα? Έχω, στην πραγματικότητα. Ήμουν πιο συνεπής με τις προπονήσεις και την υγιεινή διατροφή μου. Είναι υπέροχο να το ακούω. Η πρόοδος απαιτεί χρόνο, αλλά κάθε βήμα μετράει για το στόχο. Απολύτως. Έχω διαπιστώσει ότι η παρακολούθηση των γευμάτων μου με βοηθά να παραμείνω υπεύθυνος. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι εκπληκτικό το πώς το να προσέχουμε τι τρώμε μπορεί να οδηγήσει σε θετικές αλλαγές. Ναι, και αισθάνομαι πιο παρακινημένος όταν βλέπω τα αποτελέσματα των προσπαθειών μου. Η διατήρηση αυτού του κινήτρου είναι το κλειδί. Ποιο είναι το επόμενο βήμα σας στο ταξίδι γυμναστικής σας? Νομίζω ότι θα δοκιμάσω ένα νέο μάθημα προπόνησης για να διατηρήσω τα πράγματα συναρπαστικά και προκλητικά. Μάθημα 20. Επιλογές σταδιοδρομίας. Υπάρχουν τόσες πολλές δουλειές που πρέπει να κάνετε. Ίσως θα μπορούσατε να διορθώσετε υπολογιστές ή να εργαστείτε σε έναν τομέα τεχνολογίας. Αυτή είναι μια καλή πρόταση. Η τεχνολογία εξελίσσεται συνεχώς και υπάρχει μεγάλη ζήτηση για αυτές τις δεξιότητες. Επιπλέον, η εργασία στην τεχνολογία μπορεί να είναι πολύ ικανοποιητική, τόσο δημιουργικά όσο και οικονομικά. Απολύτως. Μου αρέσει η ιδέα της επίλυσης προβλημάτων και της βοήθειας άλλων με τεχνολογικά ζητήματα. Και πολλές θέσεις εργασίας τεχνολογίας προσφέρουν ευέλικτες συνθήκες εργασίας, κάτι που είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Ναι, εκτιμώ την ικανότητα να εργάζομαι από το σπίτι ή να έχω ευέλικτες ώρες. Έχετε σκεφτεί να παρακολουθήσετε μαθήματα για να βελτιώσετε τις δεξιότητές σας σε αυτόν τον τομέα? Στην πραγματικότητα ψάχνω μερικά διαδικτυακά μαθήματα που θα μπορούσαν να με βοηθήσουν να ξεκινήσω. Αυτό ακούγεται σαν ένα μεγάλο βήμα προς τα εμπρός. Ας κρατήσουμε ο ένας τον άλλον παρακινημένο καθώς διερευνούμε τις επιλογές μας. Μάθημα 21. Ψηφίσματα πρωτοχρονιάς. Οι άνθρωποι μιλούν για τα ψηφίσματα της πρωτοχρονιάς κάθε χρόνο, αλλά δεν μπαίνω στον κόπο να κάνω αποφάσεις ο ίδιος. Αλήθεια. Το βρίσκω ενδιαφέρον. Πολλοί άνθρωποι βλέπουν τη νέα χρονιά ως μια νέα αρχή για να θέσουν στόχους. Ναι, αλλά πιστεύω ότι η αλλαγή μπορεί να συμβεί ανά πάσα στιγμή, όχι μόνο στην αρχή μιας νέας χρονιάς. Αυτό είναι ένα έγκυρο σημείο. Μερικοί άνθρωποι μπορεί να αισθάνονται πιεσμένοι να κάνουν αποφάσεις, αλλά μπορούν να θέσουν στόχους όποτε το επιλέξουν. Ακριβώς.
Για μένα, πρόκειται περισσότερο για συνεχείς βελτιώσεις αντί να περιμένουμε μια συγκεκριμένη ημερομηνία. Μπορώ να δω πως αυτό μπορεί να αισθάνεται πιο φυσικό. Επιτρέπει την ευελιξία στην προσωπική ανάπτυξη. Ναι, και είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι η πρόοδος είναι συχνά μια σταδιακή διαδικασία και όχι μια ξαφνική αλλαγή. Απολύτως. Ο εορτασμός μικρών επιτευγμάτων καθ' όλη τη διάρκεια του έτους μπορεί να είναι εξίσου ικανοποιητικός με κάθε ψήφισμα της πρωτοχρονιάς. Στο τέλος, Όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση του τι λειτουργεί καλύτερα για εσάς και το ταξίδι σας προς την αυτοβελτίωση. Μάθημα 22. Συνάντηση υπερήρωων. Είπε ότι ήθελε να γνωρίσει τους υπερήρωες, που βρήκα αρκετά ελκυστικό και διασκεδαστικό. Αυτό είναι αξιολάτρευτο. Τα παιδιά έχουν συχνά τέτοιες εφάνταστες ιδέες για τους ήρωες και τις περιπέτειές τους. Ναι, και ο πατέρας μου του είπε ότι μπορεί να συναντήσει μερικούς υπερήρωες στο επερχόμενο κόμικ συνέδριο. Αυτό ακούγεται σαν ένα φανταστικό γεγονός. Οι συμβάσεις είναι ιδανικές για τους θαυμαστές να συνδεθούν με τους αγαπημένους τους χαρακτήρες. Ακριβώς. Είναι μια υπέροχη ευκαιρία για τα παιδιά να ασχοληθούν με τα πάθη τους και να συναντήσουν ομοειδεάτες. Επιπλέον, το να βλέπουν τους αγαπημένους τους χαρακτήρες να ζωντανεύουν μπορεί να είναι μια μαγική εμπειρία για αυτούς. Απολύτως. Προωθεί μια αίσθηση κοινότητας και ενθουσιασμού μεταξύ των οπαδών όλων των ηλικιών. Στο τέλος, στιγμές όπως αυτές δημιουργούν διαρκείς αναμνήσεις και εμπνέουν δημιουργικότητα στα νεαρά μυαλά. Ναι, και ποιος ξέρει, ίσως μια μέρα θα γίνει ο ίδιος υπερήρωας. Μάθημα 23. Πραγματικές εκπομπές. Στη μητέρα μου αρέσουν οι εκπομπές για πραγματικές καταστάσεις, της αρέσει να παρακολουθεί τις ειδήσεις για να παραμένει ενημερωμένη. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πολλοί άνθρωποι εκτιμούν τις πραγματικές ιστορίες επειδή μπορούν να είναι τόσο σχετικές και ελκυστικές. Ναι, και το να βλέπουμε πραγματικά γεγονότα να ξεδιπλώνονται μπορεί να προσφέρει μια βαθύτερη κατανόηση του κόσμου γύρω μας. Απολύτως. Συχνά πυροδοτεί σημαντικές συζητήσεις για τρέχοντα γεγονότα και κοινωνικά ζητήματα. Ακριβώς, η μητέρα μου πιστεύει ότι είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τι συμβαίνει σε τοπικό και παγκόσμιο επίπεδο. Συμφωνώ. Η ενημέρωση μας δίνει τη δυνατότητα να λαμβάνουμε καλύτερες αποφάσεις ως πολίτες στις κοινότητές μας. Επιπλέον, μπορεί να μας εμπνεύσει να αναλάβουμε δράση σε θέματα που μας ενδιαφέρουν. Στο τέλος, η σύνδεση με πραγματικές καταστάσεις μας βοηθά να συμπάσχουμε με τους άλλους και καλλιεργεί μια αίσθηση κοινότητας. Ναι, και μας ενθαρρύνει να είμαστε πιο ενεργοί συμμετέχοντες στον κόσμο στον οποίο ζούμε. Μάθημα 24. Μεγαλώνοντας μαζί. Αυτό είναι καταπληκτικό. Ελπίζω μια μέρα να μπορέσω να μεγαλώσω και κάτι τέτοιο. Ακούγεται απίστευτα ικανοποιητικό. Ναι, η καλλιέργεια φυτών μπορεί να είναι μια τόσο ικανοποιητική εμπειρία, που μας συνδέει με τη φύση με έναν μοναδικό τρόπο. Ακριβώς. Δεν έχει να κάνει μόνο με το τελικό αποτέλεσμα, η διαδικασία να τα παρακολουθείς να μεγαλώνουν είναι τόσο ικανοποιητική. Απολύτως. Η κυπουρική διδάσκει υπομονή και φροντίδα, οι οποίες είναι πολύτιμες δεξιότητες σε όλες τις πτυχές της ζωής. Και είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τις δυνατότητες, από λουλούδια έως λαχανικά και οτιδήποτε ενδιάμεσο. Ναι, κάθε φυτό έχει τις δικές του ανάγκες και ιδιορυθμίες, καθιστώντας το μια υπέροχη μαθησιακή εμπειρία. Στο τέλος, η καλλιέργεια αφορά κάτι περισσότερο από τα φυτά. Αφορά επίσης την προσωπική ανάπτυξη. Οπωσδήποτε. Προωθεί μια αίσθηση ολοκλήρωσης και ευθύνης που μπορεί να είναι πολύ εμπλουτισμένη. Ναι, και ανυπομονώ για την ημέρα που θα μπορέσω να βιώσω αυτή τη χαρά από πρώτο χέρι. Μάθημα 25. Εκδρομή με καθαρό αέρα. Θέλεις να έρθεις μαζί?
Πηγαίνω έξω για λίγο καθαρό αέρα. Βεβαίως. Θα χρειαζόμουν λίγο καθαρό αέρα. Έχει περάσει καιρός από τότε που βγήκα έξω. Αυτό είναι υπέροχο. Λίγος χρόνος σε εξωτερικούς χώρους μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να καθαρίσετε το μυαλό σας και να ανυψώσετε το πνεύμα σας. Απολύτως. Νιώθω πιο ενεργητικός και αναζωογονημένος αφού πέρασα χρόνο στη φύση. Ακριβώς. Ας κάνουμε μια ωραία βόλτα και να απολαύσουμε το τοπίο γύρω μας. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Είναι ένας τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε και να ξεφύγετε από την καθημερινή ρουτίνα. Σίγουρα. Επιπλέον, είναι πάντα ωραίο να έχετε καλή παρέα, ενώ απολαμβάνετε την ύπαιθρο. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτόν το χρόνο μαζί στον καθαρό αέρα. Ανυπομονώ για αυτό. Θα είναι μια υπέροχη εκδρομή. Μάθημα 26. Σκέψεις σταδιοδρομίας. Τα πρώτα χρόνια της επαγγελματικής μου καριέρας ήταν αδιάκριτα, αλλά έμαθα τόσα πολλά κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Μπορώ να συσχετιστώ. Αυτά τα πρώτα χρόνια μπορεί να είναι δύσκολα καθώς καταλαβαίνετε την πορεία σας. Ακριβώς. Χρειάστηκε χρόνος για να κερδίσω εμπιστοσύνη και να βρω τη θέση μου στον κλάδο. Νομίζω ότι αυτές οι εμπειρίες είναι ζωτικής σημασίας για την ανάπτυξη, ακόμα και αν δεν φαίνονται εντυπωσιακές εκείνη τη στιγμή. Απολύτως. Διαμορφώνουν ποιοι είμαστε και μας προετοιμάζουν για μελλοντικές προκλήσεις. Συμφωνώ. Κάθε εμπειρία, καλή ή κακή, συμβάλλει στην προσωπική και επαγγελματική μας ανάπτυξη. Ναι, και είμαι ευγνώμων για τα διδάγματα που έμαθα, με έκαναν πιο δυνατό. Είναι εμπνευσμένο να ακούτε πως έχετε μεγαλώσει στο ταξίδι σας. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι η επιμονή είναι το κλειδί για την επιτυχία. Μάθημα 27. Οδηγίες ταξιδιού. Αυτό είναι υπέροχο. Μπορείς να μου δώσεις οδηγίες, σε παρακαλώ. Βεβαίως. Όταν βγείτε από το ξενοδοχείο, προχωρήστε ευθεία για 2 τετράγωνα. Τέλεια. Θα το έχω κατά νου. Ακούγεται εύκολο να το ακολουθήσεις. Ναι, είναι μια απλή διαδρομή, οπότε δεν πρέπει να έχετε κανένα πρόβλημα. Εκτιμώ τη βοήθεια. Είναι πάντα ωραίο να έχετε έναν τοπικό οδηγό για οδηγίες. Βεβαίως. Μόλις φτάσετε στον κεντρικό δρόμο, θα δείτε την είσοδο του πάρκου στα αριστερά σας. Τέλεια. Ανυπομονώ να εξερευνήσω το πάρκο και να απολαύσω το τοπίο. Είμαι σίγουρος ότι θα το λατρέψετε. Το πάρκο είναι όμορφο, ειδικά αυτή την εποχή του χρόνου. Ευχαριστώ και πάλι για τις οδηγίες. Θα φροντίσω να βγάλω μερικές φωτογραφίες για κοινή χρήση. Μάθημα 28. Μετρήσεις περιοχής. Η περιοχή είναι 300 τετραγωνικά χιλιοστά. Αυτή είναι μια ακριβής μέτρηση. Ναι, και εναλλακτικά, θα μπορούσαμε να εξετάσουμε τις βασικές διαστάσεις για λόγους αφήνειας. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Η κατανόηση της βάσης μπορεί να βοηθήσει στην απεικόνιση του συνολικού μεγέθους. Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχετε και τις δύο προοπτικές όταν συζητάτε τις μετρήσεις. Έχω διαπιστώσει ότι οι σαφείς μετρήσεις είναι ζωτικής σημασίας για επιτυχημένα έργα. Ναι, ειδικά όταν πρόκειται για το σχεδιασμό και την εκτέλεση σχεδίων με ακρίβεια. Ας διασφαλίσουμε ότι ελέγχουμε ξανά τους υπολογισμούς μας για να αποφύγουμε τυχόν λάθη. Οπωσδήποτε. Η ακρίβεια είναι το κλειδί για την επίτευξη των επιθυμητών αποτελεσμάτων. Ανυπομονώ να δουλέψω σε αυτό το έργο μαζί σας. Μάθημα 29. Ετοιμότητα για τον καιρό. Σταθεροποιείται σύντομα, αλλά μέχρι τότε, θα κρατήσω την ομπρέλα μου στη διάθεσή μου για κάθε περίπτωση. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Ο καιρός μπορεί να είναι απρόβλεπτος και είναι καλύτερα να είστε προετοιμασμένοι. Απολύτως. Έχω μάθει ότι το να έχεις μια ομπρέλα μπορεί να σώσει την ημέρα κατά τη διάρκεια ξαφνικών βροχών. Ναι, και είναι πάντα μια ταλαιπωρία να παγιδευτείτε στη βροχή χωρίς καμία προστασία.
Ακριβώς. Προτιμώ να απολαμβάνω τις εκδρομές μου χωρίς να ανησυχώ μήπως βρέξω. Ας ελέγχουμε επίσης τακτικά την πρόβλεψη για να ενημερώνεστε για τυχόν αλλαγές. Υπέροχη ιδέα. Η γνώση του καιρού θα μας βοηθήσει να σχεδιάσουμε καλύτερα τις δραστηριότητές μας. Ναι, και θα διασφαλίσει ότι θα περάσουμε υπέροχα ανεξάρτητα από τις συνθήκες. Ας μείνουμε στεγνοί και να απολαμβάνουμε τις περιπέτειές μας μαζί. Μάθημα 30. Εφαρμογές εκμάθησης γλωσσών. Θα πρέπει επίσης να αναζητήσουμε εφαρμογές εκμάθησης γλωσσών στα τηλέφωνα μας για να βελτιώσουμε τις Αυτή είναι δεξιότητές μια μας. λαμπρή ιδέα. Η χρήση εφαρμογών μπορεί να κάνει τη μάθηση πιο διαδραστική και διασκεδαστική. Ναι, και συχνά παρέχουν ασκήσεις που βοηθούν στην ενίσχυση αυτού που μαθαίνουμε. Ακριβώς. Επιπλέον, πολλά από αυτά μας επιτρέπουν να εξασκηθούμε στην ομιλία και την ακρόαση. Μου αρέσει το πόσο προσβάσιμη η εκμάθηση γλωσσών έχει γίνει μέσω της τεχνολογίας. Απολύτως. Μπορούμε να εξασκηθούμε οποτεδήποτε και οπουδήποτε, κάτι που είναι εξαιρετικά βολικό. Ας κάνουμε μια λίστα με τις εφαρμογές που θέλουμε να δοκιμάσουμε και να δούμε ποια μας ταιριάζει καλύτερα. Υπέροχο σχέδιο. Η εξερεύνηση διαφορετικών επιλογών θα μας βοηθήσει να βρούμε την τέλεια εφαρμογή. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινώ αυτό το γλωσσικό ταξίδι μαζί. Μάθημα 31. Τα κυριότερα σημεία του ταξιδιού. Γαλλία. Αυτό είναι υπέροχο. Ποια ήταν μερικά από τα κυριότερα Λοιπόν, σημεία του ταξιδιού μία από τις σας? πιο αξέχαστες εμπειρίες ήταν η επίσκεψη στον πύργο του Άιφελ. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα ήθελα να το δω αυτοπροσώπως. Είναι πραγματικά εκπληκτικό, ειδικά όταν το βλέπετε να φωτίζεται τη νύχτα. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να είναι. Τι άλλο σας άρεσε? Μου άρεσε επίσης να εξερευνώ τους γοητευτικούς δρόμους της Μονμάρτρης. Η τέχνη και ο πολιτισμός ήταν εμπνευσμένες. Ναι, αυτή η περιοχή είναι γνωστή για τη ζωντανή ατμόσφαιρα και την καλλιτεχνική της ιστορία. Απολύτως. Τράβηξα τόσες πολλές φωτογραφίες και βυθίστηκα στη δημιουργική ατμόσφαιρα. Ας σχεδιάσουμε μαζί ένα ταξίδι στη Γαλλία. Θα ήθελα πολύ να τα ζήσω όλα αυτά μαζί σας. Μάθημα 32. Σχόλια τιμολόγησης. Τι σκέφτηκαν για τις τιμές μας? Το βρήκαν ανταγωνιστικό σε σύγκριση με παρόμοια προϊόντα στην αγορά, κάτι που είναι ενθαρρυντικό. Είναι υπέροχο να το ακούω. Είναι πάντα καθησυχαστικό να γνωρίζουμε ότι προσφέρουμε αξία στους πελάτες μας. Απολύτως. Τα σχόλια μας βοηθούν να κατανοήσουμε που βρισκόμαστε στον κλάδο. Ναι, και είναι σημαντικό να ενημερώνεστε για τους ανταγωνιστές για να παραμείνετε σχετικοί. Συμφωνώ. Θα πρέπει να αξιολογούμε συνεχώς τις στρατηγικές τιμολόγησης για να διασφαλίσουμε ότι ευθυγραμμίζονται με τις προσδοκίες των πελατών. Ας συγκεντρώσουμε επίσης περισσότερα σχόλια για να δούμε αν υπάρχουν τομείς βελτίωσης. Υπέροχη ιδέα. Όσο περισσότερες πληροφορίες έχουμε, τόσο καλύτερα μπορούμε να προσαρμόσουμε τις προσφορές μας. Εδώ είναι να διατηρήσουμε το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα παρέχοντας ποιοτικά προϊόντα. Μάθημα 3. Η σημασία σίγμα γνώσης. Ξέρετε, η ελευθερία ανθίζει πραγματικά όταν δίνουμε προτεραιότητα στη στροφή της καρδιάς των παιδιών προς τη γνώση και το χαρακτήρα. Αυτή είναι μια βαθιά σκέψη. Η καλλιέργεια της αγάπης για μάθηση στα νεαρά μυαλά είναι απαραίτητη για ένα λαμπρότερο μέλλον. Πράγματι, η εκπαίδευση προάγει την κριτική σκέψη και την ενσυναίσθηση, και τα δύο είναι ζωτική σημασία στο σημερινό κόσμο. Απολύτως, και η ενστάλλαξη ισχυρών αξιών στα παιδιά τα βοηθά να εξελιχθούν σε υπεύθυνους ενήλικες που μπορούν να συμβάλλουν θετικά στην κοινωνία. Ναι, είναι μια συλλογική ευθύνη που πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η επόμενη γενιά είναι εξοπλισμένη για να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις από μέτωπο. Και δεν αφορά μόνο τους ακαδημαϊκούς. Η ανάπτυξη χαρακτήρων παίζει ζωτικό ρόλο στη διαμόρφωση των αλληλεπιδράσεών τους με άλλους.
Ακριβώς, όταν τα παιδιά μαθαίνουν να εκτιμούν την ακεραιότητα και την καλοσύνη, γίνονται πιο συμπονετικοί ηγέτες στο μέλλον. Τελικά, εστιάζοντας τη γνώση και το χαρακτήρα, δημιουργούμε ένα θεμέλιο για διαρκή ελευθερία και πρόοδο. Καλά είπε. Πρόκειται για την οικοδόμηση μιας κοινωνίας που ευδοκιμεί με αμοιβαίο σεβασμό και κατανόηση. Μάθημα 34. Πρώιμη επιτυχία στον αθλητισμό. Είναι συναρπαστικό το πως ορισμένοι αθλητές επιτυγχάνουν αξιοσημείωτη επιτυχία σε τόσο νεαρή ηλικία. Είναι πραγματικά εμπνευσμένο. Για παράδειγμα, ξέρατε ότι ο Μπόρκ κέρδισε το Wimbledon όταν ήταν μόλις 19 χρονών? Ναι, αυτό είναι απίστευτο. Οι πρώτοι θριάμβοι του έθεσαν τη βάση για μια θρυλική καριέρα στο τένις. Δείχνει ότι με ταλέντο, αποφασιστικότητα και σκληρή δουλειά, οι νέοι αθλητές μπορούν να φτάσουν σε εξαιρετικά ύψη. Απολύτως, και το ταξίδι του δείχνει ότι η σωστή υποστήριξη και εκπαίδευση μπορούν να κάνουν όλη τη διαφορά. Ναι, και είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τις θυσίες που κάνουν οι νέοι αθλητές για να κυνηγήσουν τα όνειρά τους. Πράγματι, η εξισορρόπηση της κατάρτισης και της εκπαίδευσης μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη, ωστόσο πολλοί καταφέρνουν να υπερέχουν και στα δύο. Είναι μια απόδειξη της αφοσίωσης και του πάθους τους για το άθλημα, το οποίο συχνά παρακινεί τους άλλους να ακολουθήσουν τα βήματά τους. Τελικά, η πρώιμη επιτυχία μπορεί να εμπνεύσει τις μελλοντικές γενιές να αγωνιστούν για μεγαλείο στις δικές τους προσπάθειες.